Ας ξεκινήσουμε με τα σαβαγιάρ. Τι κάνουμε, παίρνουμε ένα σαβαγιάρ. Αυτό το γλυκό θα είναι μια σαρλό. Αντί για την παβαρουάζ σοκολάτας που θα βάλουμε μια μους σοκολάτας. Πάμε τώρα για τη μους. Και ανακατεύουμε απαλά με τη μαρίζ. 3-4 Το μυστικό είναι στην κίνηση της μαρίζ. Ποιος ο λόγος να τρέχεις στη Γαλλία να φας κουρασάν? Εγώ αυτό έχω να πω. Νομίζω ότι σε τέτοιο κουρασάν γαλλικού τύπου δεν πάει καλύτερο. Έφτασα 20 χρονών για να μου πείτε ότι τα τρίγωνα τυράκια δεν λέγονται λαβάς τυρί, αλλά λαβάς κυρίτ. Και έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας το σεφ της Γαλλικής Πρεσβείας. Ξέρω, μια σπεσιαλιτέ από μια πόλη, 40 κουβέρ το μεσημέρι και 40 κουβέρ το βράδυ, που έχουμε κάνει το μακαρόνα. Ένα εκλέρ γαλλικό. Είχαν έρθει κάτι φίλοι Γάλλοι εδώ, οι οποίοι είναι πάρα πολύ γκουρμέ. Πάμε να φτιάξουμε την κρέμα αγγλές. Έχουμε βασική συνταγή, μπεσαμέλ. Ο κρόκος θα δώσει ένα ωραίο σώμα, ένα ωραίο χρώμα, αλλά η ονομασία θα αλλάξει. Δεν λέγεται κανονικά μπεσαμέλ, λέγεται σος μορνέ. Και με ένα ρατατούι λαχανικών. Πήγα στη σχολή ζαχαροπλαστικής, έμαθα να κάνω κρέμα πατισερί. Είναι τα σου με την καραμέλα που τρώγαμε μικρή απ' έξω. Για την κανάς θέλουμε 200 γραμμάρια σοκολάτα. Στήσαμε το πρώτο προφιτερόλ. Αυτό είναι γαλλικό προφιτερόλ. Το γαλλικό προφιτερόλ είναι μικρό. Ένα πράγμα θα σου πω. 3 αστέρια Μισελέν.